εστιάσει στα προβλήματα των μεταλλίων και των αποφάσεων που παραπέμπουν στη συγκρότηση ενός προφίλωτος. Με δεδομένο ότι τίποτα δεν συγκρότει πάνω στις σπουδές αυτές και μένουν αιωνίως. Λοιπόν, το ξεκίνημα του προβλήματος μας παρουσιάσει ο Ηλίας Κολομός, επίκουρος του Πανεπιστημίου Κρήτης και τουρκολόγος, μαζί με τον Φωκίωνα τον Κοντζαγιώργη από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο έχουν συνεργαστεί. Βέβαια και οι δύο με διαφορετικό τρόπο είναι πλέον ειδικοί, αφού η τρίτομη διαχειριστική του Ηλίου ξεκινάει την εθνική από τα μέσα του 15ου μέχρι το 17ο αιώνα. Και ο Φωκίωνος ασχολείται με την οικονομική πολιτική των μοναστηριών του Αγίου Όρους από τα Οθωμανικά αρχεία των Οθωμανικά έργα που υπάρχουν στα μοναστήρια. Επομένως, η δουλειά του είναι ό,τι πιο ειδικό μπορεί να κάνει. Ναι, οι διαστριμές μας βέβαια τελείωσαν πιο πριν, πολύ πιο πριν από το τελείως επίκαιρο ζήτημα, στο οποίο έχουν αναφερθεί και όλοι οι προλαλήσαντες, το ζήτημα των Σκουρδιών. Και νομίζω είναι μια πάρα πολύ ευτυχή συγκυρία η περιβαλλοντική κινητοποίηση στη Χαλκιδική. Η περιβαλλοντική κινητοποίηση στη Χαλκιδική είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για εμάς τους ιστορικούς, για μένα ήταν, να ξαναδώ ζητήματα που είχα πιάσει στη διατριβή μου με μια νέα οπτική γωνία, την οπτική γωνία της περιβαλλοντικής ιστορίας, που μας ανέπτυξε στην αρχή η Βάσο Σελιδίου και έχει γράψει και την έχουμε διαβάσει γι' αυτό. Και αυτό είναι πάντα μια ευτυχής συγκυρία για τους ιστορικούς, γιατί δεν τους αφήνει ήσυχους. Χτες, που ερχόμουν το πλάνο, διάβασα στην εφημερίδα η κάθοδος των Βορείων, είναι των Σκουρδιών, η Επιτροπή Αγώνα εκτός από το Βούναρη και το Τίμ της Αμερικής και της Χαλκιδικής εδώ, που θέτει το ζήτημα για την εξόριξη του Χριστόφου την Ελντοράντο Gold. Η προβληματική, και το λέω αυτό επειδή και ο ίδιος ο τομέας της περιβαλλοντικής ιστορίας ξεκίνησε ακριβώς, και το ανέπτυξε αυτό η Βάσο, από τα περιβαλλοντικά κινήματα της δεκαετίας του 60 και του 70. Συνδέθηκε με αυτά, αυτό το ιδιαίτερο ζήτημα. Τώρα, σήμερα τι κάναν δει. Θα πιάσω πριν τους Καναδούς οι Οθωμανοί και τι έκαναν. Αυτό είναι αυτό που θα σας παρουσιάσω σύντομα. Οι Οθωμανοί φτιάχνουν ένα μεταλλείο, το μεταλλείο, εκεί που περίπου στον ίδιο χώρο που δραστηριοποιείται και που προσπαθεί να επενδύσει σήμερα η Ελντοράντο Gold, το μεταλλείο των σιδηροκαυσίων. Τα σιδηροκαύσια είναι το είπε ο κ. Βουναρής, ο βασίλης Βουναρής. Είναι ένα τοπονύμιο πιο παλιό, από τον 9ο αιώνα, αλλά δεν υπάρχει καμία σοβαρή ένδειξη ότι οι Βυζαντινοί έκαναν συστηματική εξόρυξη πριν τους Οθωμανούς το 15ο αιώνα. Υπάρχει τοπονύμιο, υπάρχει μια μαρτυρία σε ένα αθωνίτικο έγγραφο για ένα δημοσιακό σιδηροκαυσίο σε ένα άλλο χωριό, όχι στα σιδηροκαύσια, κάτι των οποίων ήταν γενικά αγρότες. Καλλιεργούσαν δηλαδή στάρια, αμπέλια, ήταν απελουργοί, αυτά που μας έλεγαν, που είδαμε πριν στην ιστορία του χώρου. Ο Σπύρος Σοφιώνης έχει γράψει ένα άρθρο παλιό, The Question of Byzantine Mines, και λέει ότι υπήρχαν εκεί μεταλλεία, αλλά βασικά χρησιμοποιεί τον πελόν. Οπότε είναι τελείως στον αέρα. Οι Οθωμανοί. Γιατί οι Οθωμανοί και γιατί το 15ο αιώνα? Γιατί στείλουν την αυτοκρατορία τους τότε και στείλουν μια ισχυρή αυτοκρατορία και χρειάζονται να ελέγχουν, να κόβουν και να ελέγχουν νομίσματα. Είναι μια καθαρά κεντρική αυτοκρατορική πολιτική. Κατακτούν τα μεταλλεία των Βαλκανίων και παντού κάνουν το ίδιο. Δεν είναι χαλκιδική η μόνη περίπτωση. Στείνουν, κατακτούν τα παλιότερα μεταλλεία, κυρίως βορειότερα στη Βαλκανική, στη Σερβία και στη Βοσνία, και εντοπίζοντας. Προφανώς υπήρχαν κάποιες ενδείξεις μεταλλουργικής δραστηριότητας, δεν λέω ότι δεν υπήρχε τίποτα πιο πριν, αλλά στείλουν ένα μεγάλο μεταλλείο. Γνωρίζουν τους κανονικούς του και το στείλουν μεταφέροντας ανθρώπους. Μεταφέροντας ανθρώπους γνώστες του μεταλλείου, τα μεταλλεία της Κράτοβα, βορειότερα στα Βαλκάνια, το σημερινό Κράτοβο. Το ξέρουμε γιατί ο κανονισμός λειτουργίας των μεταλλείων των σιδηροκαυσίων, που η πρώτη ενδείξη είναι γύρω στο 1430, για να σας δώσω την ακριβή ημερομηνία, 1430 και 1440 είναι ήδη
ένα οργανωμένο μεταλλείο εκεί. Φέρνουν μεταλλορίκους που γνωρίζουν τα πράγματα από χωριότερα. Πριν κάνα καλά ολοκληρωθεί κατάληψη της Θεσσαλονίκης, έχει οργανωθεί το. Ναι, γιατί ξαναλέω, ο στόχος είναι νομίσματα και έλεγχος του νομίσματος είναι μια αυτοκρατορική πολιτική. Ναι. Και σταδιακά διαμορφώνεται μια πόλη, εδώ σε αυτά τα υψώματα, σε αυτό το γνωστό σημείο του τουριστικού της Χαλκιδικής. Γι' αυτό το φίλο θα πούμε αργότερα, τι ήταν, είναι μεταγενέστερο. Φτιάχνεται μια πόλη στην οποία γύρω από τα καμίνια, από τις στοές και τα καμίνια στην περιοχή εδώ των σιδηροκαυσίων. Ξέρουμε τα Οθωμανικά κατάστοιχα τη σύνθεση του πληθυσμού, που ήταν μουσουλμάνοι, χριστιανοί και Εβραίοι μετά τα 1530-40, που ήρθαν για το νομισματοκοπείο από τη Θεσσαλονίκη. Αν παρατηρήσουμε τις ονόματα των συνοικιών, που είναι Όπι Βλάντ, Όπιαν, αλλά και Παπαγιάννη και τον Τόλ Βασίλη και τον Εκτόντο, βλέπουμε ένα μεικτό πληθυσμό. Αυτό, ο συναγωγός, έχει να κάνει με το γεγονός ότι έγινε υποχρεωτικός επικισμός με μεταλλορίκους που ήρθαν από την πολιότερη Βαλκανική, ένα οργανωμένο σχέδιο των Οθωμανών, έφεραν δηλαδή τους ειδικευμένους εργάτες τους εκεί και επιστάτες. Οι καλύτεροι πηγή έχουν αναφερθεί όλοι για τα μεταλλεία είναι ο Κερμπελόν, ο Γάλλος βοτανολόγος, που μας τα συγκρίνει με το Joachimsthal της Βοημίας. Η εικόνα είναι από το Joachimsthal, σήμερα στην Τσεχία. Ως ένα από τα μεγαλύτερα μεταλλευτικά κέντρα της μεσαιωνικής Ευρώπης. Παρεμπιπτόντως, αναφέρθηκε γι' αυτό η τεχνική ορολογία των μεταλλίων ήταν γερμανική, στη γερμανική γλώσσα και έτσι πέρασε. Αυτοί, ακόμα και στους Οθωμανικούς κανονισμούς, χρησιμοποιούν τη γερμανική ορολογία. Δεν σημαίνει ότι υπήρχαν Γερμανοί, είχαν φτάσει Σάξονες μέχρι εκεί. Είναι πώς πέρασε αυτούς τους Σάξονες στα μεταλλεία της Βόρειας Βαλκανικής το 10ο και το 13ο αιώνα, στον ύστερο Μεσαίο. Πάντως ήταν ένα χωνευτήρι, μιλούσαν σλαβικές εσκλαβών, Βουλγάρ, Γκρέκ, Αλβανέ, λέει εδώ, προσθέστε και στα εβραϊκά, ήταν και αυτοί που κατοικούν στα μεταλλεία των Σιδηροκαυσίων είναι Ζαν Ραμασέ, που έχουν έρθει από διάφορα μέρη. Φανταστείτε λοιπόν μια μεταλλευτική πόλη, στην οποία η αυτοκρατορία έχει μετακινήσει τον πληθυσμό για να στήσει μια τέτοια δραστηριότητα, ώστε να κόψει νομίσματα. Ο Μπελόν είναι η πηγή μας για την τεχνολογία της εξόρυξης, που γινόταν με την εκαμήνευση και την κυπέλωση, δηλαδή την τήξη των πλουτισμένων μεταλλεύων σε καμίνια και τον διαγωνισμό του αργύρου από το μόλιβδο με οξύδωση, σε πυρήμαχο σκεύος, και για την, σε ό,τι αφορά το χρυσό, ήταν κυρίως μεταλλεία ασημιού, δηλαδή ξεχώρισαν το ασήμιο από το μόλιβδο, το μετάλλευμα. Σε ό,τι αφορά το χρυσό, γινόταν διέλυση με χρήση αλατιού. Για το χρυσάφι, αναφέρθηκε και ο Βασίλης, το μάζευαν και από τα ποτάμια. Έχω βρει ένα ωραίο συμβόλαιο που οι Οθωμανοί δίνουν το δικαίωμα, εκμισθώνουν το δικαίωμα να κάνει συλλογή από ένα ποτάμι σε έναν από τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης που έκανε. Είναι ένα στη Χαλκιδική, έχει κάποιο σλαβικό όνομα και ένα στον Πέλες, χωριότερα δηλαδή. Αλλά η αυτοκρατορία τα εκμισθώνει αυτά. Ναι. Και αυτά είναι τα νομίσματα. Ήταν μια πολύ μεγάλη παραγωγή νομισμάτων και μεταλλεύτωση και νομισμάτων γινόταν εκεί. Ακόμα κυκλοφορούν στο eBay. Είναι νομίσματα τα οποία γράφουν, αυτά είναι τα οθωμανικά, ντάρπε, φι, συντρέκαυση. Κόπηκε δηλαδή στα σιδηροκαύσια. Συντρέκαυση είναι η οθωμανική μορφή του βυζαντινού τοπονημίου. Το 16ο αιώνα
και ο πελώνει και οι πηγές που έχουν, στις οποίες οι Οθωμανικές πηγές, στις οποίες δεν θα σας απασχολήσω, με τους αριθμούς, ότι υπήρχε μια πολύ μεγάλη παραγωγή ασημείου και κοπή νομισμάτων. Τώρα, αυτή είναι μια πηγή του 1586, ένας Οθωμανός περιηγητής, γεωγράφος, ο Ασίκ Μεχμέτ, ο οποίος πάει και μένει 3 χρόνια στα Σιδηροκάσια. Είναι μια πηγή που δεν είχε αξιοποιηθεί μέχρι τώρα στη βιβλιογραφία, εκτός και πρόσφατα στα τουρκικά, ο οποίος μας λέει ότι ήταν μια πόλη της περιφέρειας με μεταλλεία αργίου και χρυσού, μικρή, με ένα τζαμί και 2 λουτρά. Όντως αυτά υπάρχουν ακόμα. Και τα ανασυστήνονται. Το ένα είναι διπλό. Το νομισματοκοπείο που βέβαια σημαίνει και χρυσά νομίσματα, τα είδαμε πιο πριν. Πιο σημαντικό τώρα, και μπαίνουμε στο κύριο ζήτημα. Το βουνό βρίσκεται εντός των συνόρων του μεταλλείου. Μεγάλα κοινικά δέντρα σε αυτό το βουνό είναι ανάρρηθμο. Τα δέντρα αυτά βρίσκονται κάτω από την προστασία των μεταλλορύχων. Οι μεταλλορύχοι τα προστατεύουν από τους χωρικούς. Δεν επιτρέπουν δηλαδή στις κοινότητες της περιοχής να έχουν πρόσβαση στο δάσος για ξύλευση. Του Μπαλκανίκ που υπήρχε μια κοινότητα, δεν μπορούσε να κόβει ξύλα παρά συγκεκριμένα πράγματα. Ώστε να χρησιμοποιεί για την λειτουργία του μεταλλείου. Αυτό δεν είναι Μπαλκανίκ, αυτό είναι πιο πολύ πρόημο, αλλά είναι μια. Βλέπετε πως το μεταλλείο περιχαρακώνει το χώρο του, αποκλείει την πρόσβαση των κοινοτήτων στα προηγουμένως την άτραση. Είναι 1586-87. Για να έχει το μονοπόλιο της ξυλίας, τα οποία δεν χρειάζονταν για να φτιάξουν, να στηρίξουν τις ΣΟΕΣ και για να λειτουργήσουν την εκαμήνευση του μεταλλεύματος. Και ο Ευλίας Ελεπή, 100 περίπου χρόνια αργότερα, ο άλλος μεγάλος Οθωμανός περιηγητής που περνάει στην 1668, μας επιβεβαιώνει, δεν το έχω εδώ, ότι συνέχισε αυτός ο αποκλεισμός από των γειτονικών αγροτών από το δάσος. Ο Ευλίας Ελεπή είναι και μαρτυρία που ξέρουμε και από άλλες πηγές ότι το νομισματοκοπείο κλείνει στα χρόνια του Ιμπραήμ, δηλαδή 1640-48, όταν γίνεται μια συγκέντρωση της νομισματοκοπής στην Κωνσταντινούπολη. Αυτό έχει να κάνει με την νομισματική πολιτική του Οθωμανικού κράτους. Το μεταλλείο όμως, εν τούτης, βρίσκεται ακόμα στην πλήρη λειτουργία και αυτό το λέω, δεν σταματάει η παραγωγή του μεταλλείου. Έχουμε και σχετικά καλή σειρά πηγών για να δούμε την λειτουργία του και την παραγωγή του, που είναι ακόμα ακμαία, ακόμα και στις αρχές του 17ου αιώνα, σε καλή κατάσταση. Το 1703 γίνεται μια αναδιοργάνωση από έναν εκμισθωτή, έναν ισχυρό πρόχοντα της Θεσσαλονίκης μουσουλμάνων, που αναλαμβάνει τα μεταλλεία και η οικογένειά του στη συνέχεια τα τρέχει μέχρι σχεδόν όλο το 18ο αιώνα. Το κράτος του εκμισθώνει, είναι ένας ιδιώτης επενδυτής της εποχής, του εκμισθώνει τα μεταλλεία και αυτός προσπαθεί να βγάλει ένα κέρδος από αυτά για έναν αιώνα. Τότε φτιάχνεται και ένα φρούριο στα Σιδηροκάσια με φρουρά 40 ανδρών και 20 κανόνια και τα στέλνουν από την Κωνσταντινούπολη, όπου γίνεται η χύτευση και προστατεύεται το μετάλλευμα. Και η υπόθεσή μου είναι ότι είναι αυτός ο πύργος του Μαντέλανα, έχει να κάνει με αυτό το φρούριο. Έχουμε μια πολύ καλή. Έχουμε πολλά στοιχεία. Ποιος χάρηκε σε μια κακή διατριβή στα τοπικά. Κάναμε πάρα πολλά ντοκουμέντα για τα μεταλλεία, τα οποία δεν ήταν μόνο αυτή η περιοχή που σας δείχνω στις φωτογραφίες, αφορούσε όλη τη Χαλκιδική και πολύ παραπέρα. Υπήρχαν τα 12 χωριά που έστειλαν εργάτες στα μεταλλεία. Ξέρω να σας πω ότι σχεδόν με το ζόρι τους φανεί αυτό μετά τους έφερναν. Και 150 χωριά σε όλη την περιφέρεια, σε όλη το βιλάι της Θεσσαλονίκης, δηλαδή και στις Σέρρες και αλλού, που έφτιαχναν κάρβουνο ή πλήρωναν. Το κάρβουνο μας ενδιαφέρει γιατί κόβουν δέντρα του κάρβουνο ή πλήρωναν ένα αντίτυπο αν δεν είχαν κάρβουνο. Αυτές είναι οι πηγές μας στα παλαιά Οθωμανικά. Τώρα, αυτό που έλεγα, γνωρίζουμε ότι αυτή η διαδικασία
για τα μεταλλεία δεν ήταν χωρίς συγκρούσεις. Έχουμε στοιχεία για τις απεργίες της εποχής. 1710, απόκρυψη του μεταλλεύματος από τους επιστάτες. 1721, εξέγερση των μεταλλορύχων υπό την ηγεσία των επιστατών τους και η λαιλασία του μεταλλείου. 1737, απεργία με στόχο την εγκατάλειψη των μεταλλείων και την επιστροφή των μεταλλορύχων στα χωριά τους. Κυρίως αυτό ήταν ο στόχος, να γυρίσουν, γιατί τους πήγαιναν με το ζόρι εκεί από τα γειτονικά χωριά και τους έβαζαν να δουλεύουν στα καμίνια. Και βλέπουμε τους κατοίκους των γειτονικών περιοχών, οι χωρικοί της Ερυσσού αρνούνται να εργαστούν στα μεταλλεία του κομμάτου, το παλιό κομμάτι. Απεργία του 1786 παρόμοιο στόχο. Έχουμε μια καλή σειρά για να καταλάβουμε ότι αυτή η διαδικασία της προσπάθειας της αυτοκρατορίας, είτε αυτές, είτε με εκμισθώσεις, με ιδιώτες επενδυτές, συναντούσε φυσικά την αντίσταση της τοπικής κοινωνίας. Τώρα, στο ζουμί, περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Έχουμε και κάποια στοιχεία ενδεικτικά για αυτό που θα λέγαμε σήμερα περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Και όπως αντίδρα κόψανε για τις ΔΟΕΣ. 1700 μπορεί να είναι 1704 12.000 κόσμους. 1736.000 κόσμους. Τώρα, τι σημαίνουν αυτά? Δεν είναι. Είναι όμως ενδεικτικό για να δούμε, δηλαδή, το ότι τα μετρούσαν και μόνο, όπως για να απολογίσουν την αξία τους, σημαίνει μια λογική για το πώς την εκμετάλλευση του δάσους. Και έχουμε και κάποιες πηγές, αυτό ήταν κυρίως το αποτέλεσμα της έρευνάς μας, 1931. Δεν υπήρχαν άλλα δέντρα στην περιφέρεια της Γιαρίκοβας, της σημερινής Αρνέης, για την παραγωγή κάρτου. Οπότε τους είπανε να πάνε να δουλέψουν ως μεταλλορύχοι. Αυτό δεν μπορούσαν να πάρουν κάρτου. 1982. Τα βουνά γύρω από την Περιστερά, τη Γαλάξη, τα Ταραβουνά, τα Μεγάλα Βαραστά, το Λιβαντί, το Αρταμέρ και τη Λούκοβα δεν είχαν άλλη ξυλία για την παραγωγή κάρτου. Μετά από επιθεώρηση με την παραγωγή κάρτου επιφορτίζονται άλλα χωριά που είχαν επάρκεια σε ξυλία. Βλέπουμε λοιπόν έχουμε και κάποια πολύ λίγα στοιχεία, αυτό που θα λέγαμε σήμερα περιβαλλοντικών επιπτώσεων, που θέτουν το ζήτημα της αποδάσωσης. Αυτό είναι το ευρύτερο ιστοριογραφικό ζήτημα που συζητείται και στην ευρωπαϊκή, στην πρώην και στην μεσαιωνική, στην πρώην ευρωπαϊκή ιστορία. Τώρα, θα μπορούσαμε να υποθέσουμε, να αποδώσουμε σε αυτή την εντατική εκμετάλλευση της ξυλίας, ενδεχομένως κάποιες τεκμηριωμένες, σχετικά τεκμηριωμένες τουλάχιστον σύμφωνα με την παλαιότερη βιβλιογραφία, εξαφανίσεις δασών. Για παράδειγμα, στην περιοχή της Περιστεράς, που έπαιξε το χωριό που αναφέρθηκε στην προηγούμενη ηλικία που έχουμε, για το οποίο δάσος ξέρουμε ότι υπήρχε τον 11ο αιώνα, αλλά δεν υπήρχε τον 19ο. Θα μπορούσαμε, ίσως, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ενδεχομένως μέρος του δάσους στον Κάλαδο έχει εξαφανιστεί λόγω αυτής της διαδικασίας. Δηλαδή, επειδή φτιάχναν κάλα. Ωστόσο, από την άλλη πλευρά, αυτή η Οθωμανική περίοδος συμπίπτει με αυτή την κλιματολογική περίοδο, πολύ τουλάχιστον την μικρή βαρυτόδη περίοδο, στην οποία υποτίθεται ότι τα δάση ξαναφουτώνουν και ενδεχομένως και τα στοιχεία τη βιοαρχαιολογία να το επιβεβαιώσουν αυτό. Επίσης, θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί ότι πόσο δεν πρέπει να κόβανε, τουλάχιστον στην ορεινή χαλκιδική, αποκλείεται να κάνανε τη ζημιά. Δεν πρόκειται για τη ζημιά σαν αυτή που πρόκειται να κάνει η Ελντοράντο σήμερα. Αστερίσκος πολύ σύντομος, γιατί εμείς στη δουλειά μας με το Φωτίωνα, κυρίως προσπαθήσαμε να ελέγξουμε την υπόθεση της μικρής παγετώδους περίοδου στη Χαλκιδική, η οποία φαίνεται ότι ήταν καταστροφική στη Μικρά Ασία. Η Μικρά Ασία είχε το 1600 και μεγάλο πρόβλημα, δηλαδή φύγαν όλοι, ερημώθηκαν στο πλατό όμως, ψηλά στα εξήμερα. Σας το λέω πολύ σύντομα ότι φαίνεται ότι στη Χαλκιδική, που είναι λοφόδη ζώνη με μεγάλες αλλαγές, φαίνεται ότι και να άλλαξε ο καιρός γύρω στα 1600, δεν φαίνεται να έχουμε ούτε λοιμούς, ούτε συντοδίες, ούτε μεγάλα έντονα κλιματολογικά φαινόμενα, και τουλάχιστον δεν φαίνεται να επηρεάζουν το οποίο μας οδηγεί. Δηλαδή, η υπόθεσή μας εδώ είναι ότι ενδεχομένως δεν θέλουμε να ανατρέψουμε τη θεωρία της φαγητότητας περίοδου, ανάλογα με κάθε μικρό περιβάλλον, οι συνέπειες ίσως να μην είναι και τόσο δραματικές όσο είναι στην Μικρά Ασία. Αυτό παρένθεση, αυτό είναι μια συζήτηση άλλη, την οποία δεν την έχω παρουσιάσει εδώ.
Οπότε ίσως δεν το καταλαβαίνουμε αυτό. Αν μου επιτρέψει πάντως, επειδή δεν είναι τώρα Μανώλης εδώ ο Μανωλουδάκης, αναφερόταν στις παγωνιέρες του Κορκιάκη. Ναι, ναι. Όπου είχαμε διατήρηση πάγου μέσα και. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουν να φάνε. Δηλαδή ότι καταλήγουν στην κατοίκηση, υπάρχει μια συνέχεια. Δηλαδή δεν φαίνεται το κλίμα να παίζει τόσο ριζικό. Και φαίνεται αυτό τη συνέχεια και την ανάπτυξη τη έρευνα. Λοιπόν, και εντό του χρόνου ελπίζω. Τώρα, το ζήτημα είναι το εξής. Ωραία τα είπα αυτά και σας το έδειξα και το. Άρα μπορούμε να μιλάμε σήμερα για ένα περιβαλλοντικό, μπορούμε να μιλάμε για ένα περιβαλλοντικό ζήτημα με τα μάτια του σήμερα στο παρελθόν. Δηλαδή αυτό δεν είναι ο τυπικός ορισμός του αναχρονισμού. Ναι, ωραία. Μάλλον όχι. Αλλά, και εδώ είναι πώς αρχίζει κανείς και σκέφτεται. Εμένα αυτή τη δουλειά θέλω να σκεφτεί το εξής. Δηλαδή, εγώ το πώς οι Οθωμανοί μεταφέρουν, κάνουν επικισμούς, στείλουν ένα μεταλλείο σχεδόν στο πουθενά για να κόψουν, δηλαδή, να κόψουν νομίσματα και να φτιάξουν την αυτοκρατορική τους οικονομία. Δηλαδή, πώς μια απ' έξω μια μεγάλη δύναμη έρχεται σε μια τοπική κοινωνία και τη μεταβάλλει, το τοπίο της χαρακτηριστικής αλλάζει ριζικά σε σχέση με την αρχαιότητα, σε εκείνο το κομμάτι και το Βυζάντιο. Δηλαδή με το Βυζάντιο, συγγνώμη για την αρχαιότητα δεν ξέρω. Για το Βυζάντιο πάντως είναι μέρα με τη νύχτα, αλλάζουν όλα. Δηλαδή προσπαθώ να σκεφτώ αυτό. Έχει μία ομοιότητα με το πώς σήμερα μεγάλοι επιχειρήσεις καπιταλιστικές, διεθνείς καναδικές, τελετικές έρχονται και σε μια τοπική κοινωνία με το στόχο της εκμετάλλευσης των εδασών και του υπεδάφους. Αυτό προς συζήτηση. Όμως, γιατί και αυτό νομίζω ότι το ενδιαφέρον ότι αυτά είναι τα ζητήματα που ανοίγουν προς συζήτηση. Ευχαριστώ. Βλέπω δηλαδή πραγματικά έτσι μέχρι τώρα από όλες τις ανακοινώσεις πώς τελικά ζητήματα της προβληματισμοί θεωρητική της περιβαλλοντικής ιστορίας που αφορούν τους τελευταίους 2 αιώνες μπορούν να εφαρμοστούν έτσι σε ένα πεδίο έρευνας, στην πρακτική. Πολύ ενδιαφέρον θεωρώ τη συσχέτιση κοινωνικής και περιβαλλοντικής ιστορίας και νομίζω ότι στα τελευταία ερωτήματα ίσως και εκεί, δηλαδή αυτά τα περιστατικά στιγμές κοινωνικής ιστορίας, πώς θα μπορούσαν να συναρμοστούν με το περιβαλλοντικό. Νομίζω ότι ίσως περισσότερο θα έβλεπα και εκεί. Μου φαίνεται ένα πεδίο γόνιμο που θα μπορούσε να προβληματιστεί κάποιο. Ναι. Η συσχέτιση των Δηλαδή, της κοινωνικής θα μπορούσαμε να απαντήσουμε να πούμε ότι ναι, ωραία, αν δεν θέλουμε να το δούμε στο περιβάλλον, να το δούμε μέσα στην κοινωνική ιστορία. Αν και, εντάξει, μπορούμε να το δούμε και στο περιβαλλοντικό σύστημα. Ναι, δηλαδή από τη μία οι στιγμές του περιέγραψης της κοινωνικής ιστορίας και από την άλλη το περιβάλλον. Πώς αυτά τα δύο θα μπορούσαν έτσι να δούμε τους αρμούς. Το άλλο που θεωρώ βρίσκω ενδιαφέρον είναι ότι δεν είναι ερώτηση πάνω σε αυτό, ότι η διαμάχη τώρα στις σπουδές έχει ενδιαφέρον, μια περιβαλλοντική διαμάχη. Πώς ξεκινάει από ένα ζήτημα, αλλά γεννά λόγους για το περιβάλλον, φτιάχνει ιστορίες για το περιβάλλον. Έτσι ενδιαφέρον ότι στην επιχειρηματολογία της πλευράς του υπέρ της σεξουαλικής δημιουργείται μια αρχαιολογία, μια ιστορία της παρουσίας. Νομοποιείται υπάρχει μια αξίωση νομοποίηση της μεταλλευτικής δραστηριότητας μέσω μιας αναγωγής, ένα συνεχές ιστορικό. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον ακριβώς με μια περιοχή που πάνε με ένα αρκετά εξοραϊσμένο λόγο. Έχει πολύ ενδιαφέρον ακριβώς ως ιστορική να δούμε αυτό το ανοιχνεύσμα το συνεχές και νομίζω ειδικά το οθωμανικό είναι πραγματικά πάρα πολύ. Καμία ερώτηση. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, εκείνη την περίοδο έχουμε και αλλού μεταλλεία. Παραδείγματος χάρη, η Βορειοδυτική Βουλγαρία, αν θυμάμαι καλά, κτλ. Εκεί μάλιστα γνωρίζουμε κιόλας ότι υπάρχει παρουσία Σαξώνων, Γερμανών, μεταλλοδίχων κ.ο.κ. Εκεί παράλληλα γνωρίζουμε ότι υπάρχουν και κάποιες κινήσεις, επαναστατικές και άλλες κινήσεις αντίδρασης. Στον ύστερο 17ο αιώνα. Κύπρο, αν θυμάμαι καλά, δεν ξέρω αν είναι στις μεταλλείες η γενικότερη περιοχή. Εγώ ρωτάω, αν έχεις εντοπίσει σε άλλα μεταλλεία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία παρόμοιες περιπτώσεις. Δεν γνωρίζω, απλώς ως ερώτηση το κάνω. Όσοι ξέρουν, έχουν διαβάσει οτιδήποτε για την κοινωνική ιστορία των μεταλλείων και στον νέο κόσμο, φαντάζομαι ότι υπάρχουν σίγουρα. Δεν μπορώ να απαντήσω για την κοινωνική ιστορία, αλλά. Μπορεί να το σκεφτώ με την ληστεία πάνω σίγουρα. Ναι.
βοήθησε την ανάπτυξη τη ληστεία στα μεταλλεία δεδομένων. Έχουμε μια πολύ καλή κοινωνική ιστορία των Ιταλίων του Ζων Μπουλντάκ, των Πότερ, αλλά δεν ξέρουμε τίποτα για. Νομίζω ότι υπάρχει μια ένταση ανάμεσα στον καταναγκασμό των πληθυσμών να δουλέψουν στα μεταλλεία και στην προσέλκυση νέων πληθυσμών για να δουλέψουν στα μεταλλεία. Αυτή η ένταση προς τα πού γέρνει, δηλαδή όλοι οι εργάτες των μεταλλείων ήταν υποκαθιστός καταναγκασμού ή υπήρχε μια εισρωή εθελούσια πληθυσμών, όπως υπήρχε στο 20ο αιώνα. Ναι, είναι εξαιρετική η ερώτηση. Τώρα αυτά είναι τα όρια που. Θέλω να πω ότι έχουμε στοιχεία και για τα. Νομίζω ότι οι ερωτήσεις είναι πάντα καλές. Έχουμε στοιχεία και για τα δύο και δεν μας κάνει εντύπωση αυτό. Εγώ είπα ότι για να στηθεί η δουλειά πάντως, το κράτος μεταφέρει σουρκούνιδες, δηλαδή μεταφέρει υποχρεωτικά τους πληθυσμούς. Και αυτό είναι μια βία διαδικασία, δεν υπάρχει αμφιβολία σχέση με αυτό. Από εκεί πέρα προσελκύει τον πληθυσμό όταν υπάρχει προοπτική κέρδος του 16ου αιώνα. Αλλά ξαναβλέπουμε πάλι το 18ο που προσπαθεί ένας ιδιώτης εκεί από τη Θεσσαλονίκη να έχει. Ποτέ δεν φτάνει ξανά την παραγωγή του 16ου αιώνα, του 18ου, αλλά να βγάζει ένα κέρδος. Οι αγρότες, κάτι με 40 ανθρώπους, φεύγουν. Ναι, θέλω να πω πως δηλαδή τους βλέπεις δεν κάθονται. Με δεδομένο ότι σίγουρα τότε δεν ασχολούνται με τον τουρισμό. Για προθυμία αυτή. Στις καλλιέργειες δηλαδή τους έπαιρναν τις καλλιέργειες τους και πολλοί καλλιεργούσαν, εκτός από το σκληρό πυρήνα των επιστατών, οι υπόλοιποι είχαν σίγουρα και καλλιέργειες γύρω-γύρω για να εξασφαλίσουν τα προς το ζήτημα. Δηλαδή δεν θα μπορούσαν τουλάχιστον να βελτιωθεί για να εκμεταλλευτεί. Νομίζω ότι σε όλη την Βαλκανική Χερσόνησο, στη Ρουμανία, στα αλωτορυχεία, εξαναγκαστική ήταν η εργασία ή η εργασία τσιγκάνων, άρα σκλάβων, σύμφωνα με την νομοθεσία. Δεν ήταν εθελούσια η εργασία. Υπονομά συνθήκη εκτός ίσως από επιστάτες εκεί πέρα. Όμως. Ναι. Εξαναγκαστική. Ναι, σε μια εποχή που σπανίζεται αυτή η δύναμη. Δηλαδή δεν είναι περίοδο. Εντάξει, το 15ο αιώνα. Το 15ο αιώνα έχουμε πολύ λίγους ανθρώπους σε όλα τα Βαλκάνια. Οπότε το να πάρει μερικούς από εδώ και να τους πας εκεί είναι μεγάλη υπόθεση. Το 16ο αιώνα έχουμε γενικότερη δημογραφική άνοδο σε όλη την Μεσόγειο. Έχουμε στοιχεία για το πόσο καλά αμοιβόμενη ή όχι ήταν αυτή η εξειδικευμένη εργασία, άσχετα δηλαδή το κανονιστικό ή όχι, ήταν ας πούμε επωφελής οικονομικούς όρους της εποχής. Ανάλογα με τις εποχές. Θα μπορούσαμε ίσως να δοκιμάσουμε να δούμε αυτά τα στοιχεία, γιατί έχουμε στοιχεία για την αγοραστική δύναμη των ημερομισθείων. Αλλά δεν το έχουμε κάνει ακόμα. Γιατί. Αυτό, ναι, δηλαδή. Πέσαμε λίγο πιο γιατί αυτός να εξηγεί πώς μεταλαμπαδεύτηκε από τους επίλυδες στους ντόπιους η χρήση, η τεχνογνωσία και η κληρονομήθηκε δηλαδή η εργασιακή σχέση με τα μεταλλεία, μετά στα μαντεμοχώρια και όσους ντόπιους πληθυσμούς. Οι ντόπιοι πληθυσμοί και οι επίλυδες δεν έκαναν μια τέτοια διάσταση. Όχι, δεν το έχω κάνει. Αλλά θα σου πω φαντάζομαι ότι οι ντόπιοι είναι από τον επίλυδο. Αλλά. Εν τέλει, γιατί κάποιοι μένουν και ασκούν αυτό το επάγγελμα μετά για γενιές ολόκληρες. Αυτό εννοώ εγώ και το επιπλέον. Δεν θα έβλεπα μια τέτοια. Δηλαδή δεν το πήγαινε εκεί το επιχείρημα, αλλά έχει δίκιο, Γιώργο, που επισημαίνεις ότι θα πρέπει να δούμε το κόστος της εργασίας και την αγοραστική της δύναμη, ειδικά στην περίπτωση και να κάνουμε σχετικές δουλειές. Ξύλους τάχυρα έχουμε στην μαθηματική ιστορία, αλλά αν θέσουμε τα ερωτήματα θα βρούμε και κάποιες πρώτες απαντήσεις. Μπορείς να μας πεις για Των δασών, της περιοχής, των δασών. Αυτό νομίζω είναι το πιο ενδιαφέρον. Δηλαδή, τα παίρνει τα μεταλλεία και λέει, απαγορεύεται να κόβεται, δηλαδή θα κόβουμε μόνο ξύλα. Είναι κρατικά, είναι κρατικά δάση. Ναι, η έννοια κρατικό δάσος, δηλαδή θέλω να πω, σημασία έχει τι απαγορεύει σε κάποιον. Δεν έχει το νομικό καθεστώς. Δηλαδή θέλω να πω ότι
σε οτιδήποτε πριν την σύγχρονη νομική επιστήμη, δεν μπορούμε τώρα να μιλήσουμε. Δηλαδή, σημασία έχει ποια εξουσία κάνει τι. Εδώ τώρα οι Φιλιππίνες αυτές και την έχουν δώσει και από άλλη μία, ότι δεν μπορούσαν να μπουν. Που σημαίνει ότι όλα τα γειτονικά χωριά δεν μπορούσαν να πάρουν. Και αυτό είναι η ενόχληση. Δεν μπορούν να πάρουν ξύλα για το. Γιατί αυτό το θέλουν για το Αυτό τσάκι. είναι παράδοση. Και όταν έγινε ο νόμος περί δασών μετά το Κανσεμί, είναι αυτοί που καρδιά ανήκουν στο κράτος, εκτός αν είναι ιδιωτικά και ανήκουν σε μονές στο ιδιωτικό κράτος. Ο καθένας μπορεί να πάει να κόψει όσα ξύλα θέλει για το σπίτι του, για τις ανάγκες του ή οτιδήποτε άλλο. Αν τα πάει στο παζάρι, βλέπουμε σε άλλη κατηγορία όπου υπάρχουν προσαρτήσεις. Και όσον αφορά τις περιοχές, υπάρχει το Βαλταγί πιο μπροστά, το μέρος που είναι χωριό, παραδοσιακά και δικαιωματικά. Εδώ όμως είναι ξεχωριστή περίπτωση. Είναι αυτά που λέω τώρα εγώ είναι. Και αυτό ισχύει και σήμερα. Ό,τι ισχύει για τις μεταλλευτικές επιχειρήσεις δεν ισχύει για τις υπόλοιπες επιχειρήσεις και το βλέπουμε και σήμερα. Περισσότερο καλύτερος όρος. Τι? Περισσότερο καλύτερος όρος. Εδώ γίνεται. Κοιτάζει του. Σήμερα να βαζάνει στη Ρώμη στην χαρακτηριστική υπομονή τελειώνει. Η ειρωνία είναι ότι οι πλευτείς είναι τόσο λόγος. Το προσθέτει ότι είναι στην εταιρεία. Σοβαρά. Δεν βλέπω στην εταιρεία. Στη σκαλά του στυλ. Πώς είναι οι πλαισίες. Επομένως έχουμε όλους τους παράγοντες μαζί στο. Να μην κατάχραστο το χρόνο. Ωραία, ευχαριστούμε.